Ιστορικό γεγονός χαρακτήρισαν οι ηγέτες των Ευρωπαϊκών Κομμάτων της άκρας δεξιάς την συμμετοχή του ομοειδιάτη τους, Κρίστιαν Στράσε, στην κυβέρνηση της Αυστρίας. Η αρχηγός του Εθνικού Μετώπου, Μαρίν Λεπέν, τόνισε πως θα ακολουθήσουν και άλλα ανάλογα παραδείγματα. Πρέπει να σας υπενθυμίσουμε πως κανείς από εμάς δεν είναι ξενοφοβικός. Στεκόμαστε απέναντι από την Ευρωπαϊκή Ένωση γιατί πιστεύουμε πως είναι ένας καταστροφικός οργανισμός. Η μετανάστευση βρίσκεται κοντά σε μία ανοιχτά επίπεδα και οι πολιτισμοί μας καταστρέφονται. Μας αρέσει η διαφορετικότητα. Μου αρέσει ο Ολλανδός να είναι Ολλανδός, ο Τσέχος να είναι Τσέχος, ο Γάλλος να είναι Γάλλος και ο Ιταλός να είναι Ιταλός. Στο ίδιο μήκος κύματος κινήθηκε και ο Γκέρτ Βίλντερς. Πρέπει να επιβάλλουμε ταξιδιωτικές απαγορεύσεις όπως έκανε ο πρόεδρος Τραμπ στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πρέπει να στείλουμε πίσω κάθε βάρκα με παράνομους μετανάστες όπως κάνει η Αυστραλία εδώ και καιρό. Το συνέδριο της πολιτικής ομάδας των ακροδεξιών κομμάτων του Ευρωκοινοβουλίου διεξήχθη στην Τσεχία. Εκατοντάδες άνθρωποι συγκεντρώθηκαν στο κέντρο της Πράγας για να εκφράσουν τη συμπαράστασή τους στους μετανάστες και την αντίθεσή τους στην ξενοφοβία.